σαλάτα, θέλω να δείτε κάτι, να πάμε σε ένα από τα πιο όμορφα μέρη της Ελλάδος, που είναι η Καρδαμίλη. Έχω βρεθεί και εγώ εκεί και είναι καταπληκτική. Πραγματοποιήθηκε ο τρίτος γύρος του κυπέλου Mountain Bike and Run Cup, σε ένα τοπίο που συνδυάζει βουνό και θάλασσα, θα το δείτε, θαυμάσια ηλιοβασιλέματα και απέχει 35 χιλιόμετρα από την Καλαμάτα. Πάνω από 100 αθλητές συμμετείχαν στους αγώνες ορεινού δρόμου και ποδηλάτου, απολαμβάνοντας κρυφές γωνιές της Καρδαμίλης, ένα πραγματικά άθικτο καταφύγιο της χώρας μας, που ειλικρινά, αν δεν έχετε πού να πάτε για τριήμερο της Πρωτομαγιάς ή οποιοδήποτε άλλο Σαββατοκύριακο, πάρτε μια γεύση, τι συμβαίνει εκεί. Είναι καταπληκτικό. Για δείτε. Και επιστρέφουμε. Η Καρδαμίλη, ένα θεαματικά όμορφο παραθαλάσσιο χωριό που βρίσκεται στη Μάνη, μια εκπληκτική περιοχή στη Νότια Πελοπόννησο, ήταν που φιλοξένησε το περασμένο Σαββατοκύριακο τον τρίτο αγώνα του Mountain Bike and Run Cup. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται τέτοιος αγώνας. Είναι πανηγυρικό το κλίμα και είμαι σίγουρος ότι θα συνεχιστεί του χρόνου και θα μεγαλώσει. Το βασικό του στοιχείο είναι ότι ενώ ξεκινάς από τη θάλασσα, φτάνεις σε σημείο με έλατα και πεύκα, που δεν το πιστεύεις ότι μέσα σε μισή ώρα, μία ώρα μπορείς να είσαι σε ένα τέτοιο τόπο. Σαν τοποθεσία είναι εξαιρετικότατη και από πλευράς μορφολογίας εδάφους είναι κάτι που δεν βρίσκει κάποιος πουθενά άλλο στην Ελλάδα. Είναι μια μοναδική εμπειρία να γνωρίσει κάποιος, ο επισκέπτης, το μοναδικό φυσικό πλούτο αυτής της περιοχής. Όποιος έρχεται στη Μάνη και στο Δήμο μας, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή της Μάνης, την ερωτεύεται. Πολύ δύσκολα να έρθει και να μην ξανάρθει. Σε ένα φανταστικό τοπίο με φόντο τις ακρογιαλιές του Μεσσηνιακού κόλπου, πάνω από 100 ποδηλάτες, επαγγελματίες αλλά και πολλοί ερασιτέχνες δοκιμάζουν τις δυνάμεις τους σε έναν αγώνα με μια φανταστική αλλά πραγματικά πολύ δύσκολη διαδρομή που πραγματοποιείται στον ορεινό όγκο του Ταΐγετου, συνολικού μήκους 47 χιλιόμετρων και συνολικής υψομετρικής διαφοράς που φτάνει τα 1500 μέτρα. Είναι ο τρίτος αγώνας τη φετινή χρονιά. Μετά το Λουτράκι, τους παλαιούς πόρους, ήρθαμε και στην Καρδαμίλη. Είμαι τυχερός που τρέχω σε αυτό το κύπελλο γιατί γνωρίζω την Ελλάδα. Αξέχαστες αγωνιστικές συγκινήσεις σε ένα σκηνικό εντυπωσιακά θεατρικό, γεμάτο αντιθέσεις από κρυστάλλινα γαλάζια νερά, καταπράσινες πλαγιές και απόμακρα βουνά σε ένα από τα ομορφότερα χωριά της Ελλάδας που αγναντεύει τις ήρεμες θάλασσες της Μεσσηνιακής Μάνης, μοιράστηκαν όλοι οι διαγωνιζόμενοι που με μεράκι, δύναμη και πολλά χαμόγελα πήραν μέρος σε μια από τις απαιτητικότερες διαδρομές για αγώνες ορεινού ποδηλάτου. Το να αθλείσαι, είτε κάνεις ποδήλατο, τρέξιμο, είτε οτιδήποτε άλλο, είναι καλό για την υγεία σου. Συμμετέχουμε έτσι για να στηρίξουμε τον αγώνα και επειδή θέλουμε να ελπίζουμε να συνεχιστεί και να γίνεται κάθε χρόνο, να γίνει θεσμός. Σαφώς δεν είμαστε επαγγελματίες, εντελώς ερασιτέχνες. Έρχομαι μόνο για τη συμμετοχή και για την άθληση και για το υπέροχο μέρος. Μας αρέσει να τρέχουμε στις κατηφόρες και να κουραζόμαστε στις ανηφόρες. Έχετε άγχος καθόλου 47 χιλιόμετρα μεγάλη ψάρια? Όχι. Άγχος δεν έχω γιατί δεν τρέχω για να βγω πρώτος. Τρέχουμε στον αγώνα απλώς και μόνο για τη βόλτα, για τον τερματισμό και για τον αθλητισμό φυσικά. Δεν ήταν όμως μόνο οι μεγάλοι που είχαν την ευκαιρία να αναπνεύσουν καθαρό αέρα και να απολαύσουν τις ομορφιές της Καρδαμίλης. Και οι μπόμπιρες από το χωριό αλλά και από άλλα μέρη της Ελλάδας πήραν μέρος στον δικό τους αγώνα, δίνοντας ένα ιδιαίτερο χρώμα στη διοργάνωση. Πώς σε λένε? Γιάννη. Και τι θες να κάνεις εδώ? Να αγωνιστώ. Βλέπω το ποδήλατό σου είναι μεγάλο, Λίγο. Πώς το κουμαντάρεις? Με ευκολία. Τι σκέφτηκες όταν σου είπαν ότι θα γίνει αυτός ο αγώνας? Να τον κάνω. Πώς θα έμαθες για τον αγώνα? Υπάρχουν στα δέντρα της ΔΕΗ, της κολόνας δηλαδή, αφήσεις και έτσι τις διάβασα και άκουσα. Ήρθαμε να παίξουμε και να χαρούμε. Δεν είναι δύσκολο στο βουνό το ποδήλατο? Εντάξει, γλιστράει. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας και ειδικά εμείς οι μεγάλοι και αυτό να το μεταλαμπαδεύουμε και στα παιδάκια. Η άθληση είναι ένας βασικός παράγοντας στις δύσκολες εποχές που ζούμε. Πώς ήταν η διαδρομή? Λοιπόν, η διαδρομή από φυσική ομορφιά φοβερή. Από τεχνικής απόψεως τώρα ποδηλατικά
Ήταν για δυνατούς αθλητές. Πολύ πέτρα, πολύ μονοπάτι, αλλά εντάξει, μας δυσκόλεψε, αλλά την περάσαμε. Άξιζε πάρα πολύ η διαδρομή. Όμορφα, αλλά πολύ επικίνδυνα σε κάποια σημεία. Λοιπόν, πολλά φιλιά σε όλους σας εκεί, πάρα πολλά φιλιά και